Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι. Είναι ένα ψωμάκι λίγο ιδιαίτερο, έτσι. Παλιά οι φούρνοι πουλούσαν μόνο δύο είδη ψωμιών. Πουλούσαν το ψωμί πολυτελείας και το ψωμί το χωριάτικο. Βέβαια τώρα με την πάροδο των χρόνων έχουν βγάλει πάρα πολλές συνταγές. Σήμερα θα σας δείξω ψωμί πολυτελείας όπως το φτιάχναν παλιά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να δείτε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως λέω σε όλα τα βίντεό μου, έτσι θα σας το πω και τώρα. Όλες οι συνταγές για ζύμες γίνονται και στον κάδο του μίξερ και στο μίξερ δηλαδή, αλλά γίνονται και στο χέρι. Απλά με το χέρι θα κουραστείτε λίγο παραπάνω γιατί θέλουμε 1-2 λεπτά παραπάνω ζύμωμα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το ψωμάκι μας. Στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε 40 γραμμάρια ζάχαρη, 530 γραμμάρια νερό χλιαρό, εάν θέλετε να έχετε ωραίο αποτέλεσμα και σωστό θα χρησιμοποιήσουμε νοπή μαγιά 50 γραμμάρια. Αν δεν έχετε αναγκαστικά θα βάλετε ξερί. Ανακατεύουμε. Να λιώσει η μαγιά. Εδώ έχω 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκια, έτσι σκληρό. Στο εξωτερικό θα το βρείτε τύπου 550. Θα πάρουμε με μία σέσουλα και θα κάνουμε ένα πάπλωμα από πάνω. Θα το βάλετε όλο το αλεύρι, εκτός από 50 γραμμάρια, τα οποία θα τα χρειαστούμε για να κάνουμε το ζύμωμα αργότερα. Το σύνολο δηλαδή είναι 1 κιλό. Βλέπετε, έχω αφήσει λίγο αλεύρι για να κάνω το ζύμωμά μου μετά. Έχω δημιουργήσει ένα πάπλωμα από πάνω, βλέπετε. Και τώρα θα το αφήσω να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Όταν ενεργοποιηθεί η μαγιά και ξέρουμε ότι έχουμε μία σωστή και όχι παλιά ή χαλασμένη μαγιά, θα αρχίσει να σκάει το αλεύρι και να βγαίνει η μαγιά προς τα πάνω. Αφήνουμε λοιπόν 15 λεπτά και επανέρχομαι σε λίγο. Μετά από 10-15 λεπτά βλέπετε έχει κάνει ρογμές και εδώ έχει αρχίσει και βγαίνει η μαγιά. Βλέπετε εδώ, που σημαίνει ότι έχουμε μια πολύ καλή μαγιά. Κοιτάξτε πως έχει γίνει το ράισμα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 20 γραμμάρια αλάτι, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο και θα ζυμώσουμε για 5 λεπτά σε χαμηλή ταχύτητα. Το ίδιο θα κάνετε αν θέλετε να ζυμώσετε και στο χέρι, έτσι, 5 λεπτάκια. Μετά από 5 λεπτά η ζύμη μας είναι έτοιμη, έχει μαζευτεί στο εξάρτημα του μίξερ, στο γάτζο. Τι ωραία ζύμη είναι. Πάμε να το βγάλουμε από το γάτζο μας. Το δουλεύουμε λίγο με το χέρι μας. Έτσι, 30 δευτερόλεπτα. Θα χαράξουμε. Θα ξαναβάλουμε στον κάδο. Θα σκεπάσουμε με μία πετσέτα και θα το αφήσουμε για 30 λεπτά τουλάχιστον να διπλασιαστεί. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Θα πάρουμε τα 50 γραμμάρια το αλεύρι που έχουμε φυλάξει. Θα ξεφουσκώσουμε λίγο. Θα το ζυγίσουμε και θα το κόψουμε στη μέση.
Θα το δουλέψουμε λίγο με τα χέρια μας για να μπορέσουμε να το κάνουμε φρατζολάκια. Εάν σας κολλάει, αλευράκι έχετε στον πάγκο, μπορείτε να το φτιάξετε. Του κάνουμε ένα κλείσιμο εδώ. Κοιτάμε οι χαρακές να είναι από την κάτω μεριά. Βλέπετε πως το κάνω. Το μαζεύω λιγάκι και το ρολάρω. Το αφήνουμε στην άκρη. Παίρνουμε το άλλο κομμάτι, το διορθώνουμε, το αφήνουμε στην άκρη, φτιάχνουμε το επόμενο, το άλλο δηλαδή. Δώστε του λίγο χρόνο. Όπως είναι θα το πάρουμε και θα το βάλουμε σε τα ψήμελα δόκολα, θα σας δείξω. Διορθώνουμε και αυτό λιγάκι. Και τώρα τι κάνετε, απλώνετε και διορθώνετε να έχουμε δύο μακριές φρατζόλες. Το βάζουμε λίγο στην άκρη αυτό. Διορθώνουμε αυτό εδώ. Σκεπάζουμε με μία πετσετούλα και το αφήνουμε να ξεκουραστεί για μισή ωρίτσα. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Εντάξει, κοιτάξτε πως έχει γίνει, Λοιπόν, ψεκάζουμε με νερό, πασπαλίζουμε με μπόλικο σουσάμι. Το ίδιο θα κάνουμε και με αυτό. Θα πάρουμε ένα ξεραφάκι τώρα και θα κάνουμε αυτό με απαλές κινήσεις. Πάμε για ψήσιμο 200 βαθμούς αντιστάσεις περίπου για 50 λεπτά. Να πάρει έτσι ένα ωραίο χρώμα και να φουσκώσει, να γίνει τσουποτό. Τα ψωμάκια μας είναι έτοιμα. Αφήστε τα λίγο να κρυώσουν πάνω σε σκάρα και μετά βάλτε τους βουτυράκι, αλαντικά, τυριά και ορμάτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!